Οπότε θα λέμε από εκεί. Είμαι και φιλοξενούμενος στο σπίτι. Έχουμε και ένα σκυλάκι σπίτι. Και τώρα γυρνάω, έχω να κάνω όλο αυτό μέχρι πάνω. Ναι, πάρει κανένα 5 λεπτό τώρα, αλλά κάνει και ζέστη. Σήμερα είναι Σάββατο, 15 Απριλίου. Σήμερα είναι η Ανάσταση. Αξώ μέχρι πολύ αργά στην εκκλησία, έτσι κάνουμε εμείς. Η οικογένειά μου κάθεται μέχρι αργά στην εκκλησία, μέχρι τις 2 η ώρα. Αυτά. Έχω να ανεβώ, βαριέμαι. Συνήθως αυτό στα βίντεο τα κατεβαίνω. Αυτό δεν το είχαν πει ποτέ. Και ναι. Εντάξει. Θα το βγάλω. Τσάγια. Και πήρε λεωφορείο. Τελικά πέρναγε το λεωφορείο. Αλλά ευτυχώς ήταν μια ευγενέστατη κυρία και το σταμάτησε για μένα. Γιατί με δεν να τρέχω και ήταν έξω. Και σήκωσε το χέρι για να σταματήσει το λεωφορείο. Και ναι, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το συναίσθημα όταν έρχεται το λεωφορείο, δεν το περιμένεις, ξέρω εγώ. Και δεν έχεις να κάνεις τόσο δρόμο. Ευτυχώς το βρήκα, γιατί τώρα ακόμα θα ανέβαινα, θα βαριόμουν, θα ίδρωνα, θα ζεσθενόμουν, θα δίψαγα γιατί τέλειωσε. Και επίσης σκεφτόμουν να μην κάνω τόσο πολύ vlog στο κανάλι, να έχω και άλλα βίντεο, challenges και τέτοια ωραία πράγματα. Δεν ξέρω, ακόμα το σκέφτομαι. Και άμα είναι, πείτε μου από κάτω, επειδή θα σε ρωτάω συνέχεια να μου πείτε και τότε δεν μου λέτε. Πείτε μου από κάτω αν θέλετε να κάνω κανένα challenge ή τίποτα τέτοιο. Και δεν έχω ιδέα να ακούγομαι τώρα. Τέλος πάντων, πείτε μου από κάτω. Γιατί πιστεύω ότι το κανάλι θα είναι λίγο βαρετό από ένα σημείο και μετά μόνο vlogs. Οπότε να δείτε κάτι άλλο πιο αστείο, ας πούμε, γιατί το να βλέπετε τη φάτσα μου όλη την ώρα δεν είναι τόσο αστείο. Ναι, για όσους δεν το παρατήρησαν, κουρεύτηκα! Είναι χάλια τώρα από την προπόνηση, αλλά κουρεύτηκα, ναι. Λοιπόν, πρώτον, στο προηγούμενο βίντεο, το πρώτο timelapse ήταν αισχρό. Γιατί, όχι, δεν ήταν ακριβώς αισχρό. Είχε πολύ χάλια ανάλυση. Το θέμα είναι ότι τώρα βρήκα πώς να κάνω timelapse με αυτή την κάμερα σε 4K. Τώρα, τι ποιότητα θα είναι αυτό το 4K, μπορεί να λέει 4K και να μην είναι τόσο. Θα το δοκιμάσουμε. Λογικά το πρώτο timelapse που θα βάλω θα είναι με 4K με αυτή την κάμερα. Από ό,τι λέει 4K. Ότι λέει 4K λέει. Τώρα δεν ξέρω πόσο έμπιστο μπορεί να είναι αυτό το 4K. Δεν έχει σύννεφα για να τραβήξω timelapse. Πού να τραβήξω timelapse τώρα? Δεν ξέρω. Καλά, θα βρω κανένα μέρος, δεν είναι απαραίτητο να έχει σύννεφα. Πάντως μπορεί να πάμε και για καφέ, γιατί έχουμε, όπως σας είπα, φιλοξενούμενος. Δηλαδή μπορεί να πάμε για καφέ με αυτούς. Που λέτε σήμερα είναι Κυριακή και χθες ήταν η Ανάσταση. Οπότε, τι σημαίνει αυτό?
Μπράβο. Θα φάμε κρέατα. Και πάμε να φάμε πρωινό. Μετά από τόσο καιρό θα φάω γάλα. Θα πιω γάλα. Βασικά θα φάω γάλα με κοφλέξ. Βασικά, ναι. Σήμερα θα πάμε στον νονό μου να φάμε κρέατα. Θα έχουμε να ψήσουμε εκεί. Θα γίνει ο χαμός. Το μόνο κακό είναι ότι έχω πάθει κάτι σαν τενοντίτιδα στο αριστερό μου χέρι, εδώ μέσα, από τον υπολογιστή. Γιατί τις προάλλες κάθισα πάρα πολύ για να κάνω το edit του 3, γιατί κάθισα να το κάνω όλο σερί. Οπότε ναι, καλή ανάσταση σε όλους. Πάρε ένα αυγό, παίξουμε αυγομαχίες. Ωραίος, πάμε έλα. Ρε, με διέλυσες. Κοίτα εδώ. Ρε, όσο και να μεγαλώσω, όταν μου σπάνε τα αυγό, ξενερώνω. Πάμε τον κόλλο. Έντεχες. Και ναι, δεν έκανα πάρα πολλά πράγματα χθες, οπότε γενικά το κομμάτι του Σαββάτου είναι μικρό. Λοιπόν, μόλις γύρισα από τον ονό μου και κλασικά ξέχασα την κάμερα. Ήθελα να τραβήξω τι τρώγαμε γιατί είχαμε πολύ φαγητό και ξέχασα την κάμερα και τώρα γύρισα να βρω τα παιδιά. Λοιπόν, γυρνάω, βασικά γύρισα, με έφερε πάλι το λεωφορείο, τι καλό λεωφορείο. Πήγαμε για κρέπα, αλλά συνέχεια εγώ το ξεχνάω να τραβήξω τι κάνω. Δηλαδή, είχα πάει σήμερα στον ονό μου να φάμε όπως σας είπα και ξέχασα. Πήγα για κρέπα, πάλι ξέχασα. Και είναι λίγο σπαστικό αυτό γιατί δεν βλέπετε, δεν γεμίζει το vlog. Αλλά βρήκα κάτι και τέλειο, καινούριο θέλω να πω. Ναι, καινούριο για μένα. Μια ωραία εφαρμογή. Τώρα δεν με βλέπετε καν. Αλλά. Κάντε υπομονή για λίγα δευτερόλεπτα. Ναι. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας δείξω είναι μέσα στο κινητό. Είναι μια εφαρμογή που την κατέβασα σήμερα και είμαι σίγουρος ότι θα με κρατήσει πολλές ώρες στο κινητό. Και γενικά είναι μια πολύ δημιουργική εφαρμογή. Και ελπίζω να σας αρέσει. Λοιπόν. Ας αρχίσουμε να μπούμε στο κινητό. Είναι αυτή η εφαρμογή λέγεται Super Pads. Είναι σε φάση κουμπάκια που έχουν διάφορους ήχους μέσα και μπορείς να φτιάξεις εσύ κάποια τραγούδια, αλλά δεν είναι σαν τα συνηθισμένα τέτοια πράγματα. Είναι κάπως διαφορετικό. Λοιπόν, μπαίνουμε και βλέπουμε αυτό και έχει διάφορα kits, δηλαδή πακετάκια με ήχους, δηλαδή με κουμπάκια, που έχουν τραγούδια που είναι πολύ γνωστά, όπως το Shape of You του Ed Sheeran, το Closer από τους Chainsmokers, το Faded, το Albatross, το Hello, πώς λέγεται, Alone, και έχει διάφορα τέτοια, θα τα δούμε τα πιο έτσι ωραία, όχι όλα, γιατί είναι και πολλά. Και κάτι που θέλω να πω για αυτή την εφαρμογή είναι ότι από ό,τι είδα ανανεώνεται συνέχεια. Δηλαδή όταν το κατέβασα σήμερα το απόγευμα υπήρχε μέχρι εδώ, μέχρι το high, και τώρα μόλις γύρισα είδα αυτό το funk yeah. Και από ό,τι έχω καταλάβει λογικά αυτή η εφαρμογή πρέπει να ανανεώνεται πολύ συχνά. Δηλαδή να βάζουν συνέχεια και συνέχεια διάφορα kits. Και το καλό είναι ότι μπορείς να πας σε αυτό το κουμπάκι να σε πετάξει στο YouTube, το οποίο θα σου δείξει, ξέρω εγώ, πώς να παίξεις αυτό το τραγούδι. Τώρα επειδή δεν είμαι στο ίντερνετ, εδώ πάνω είναι με την κάμερα κάτι για το ίντερνετ, που πρέπει να συνδέουμε με την κάμερα για να βλέπω τι παίζει στο κινητό, τι τραβάω στο κινητό. Τέλος πάντων, πάντως άμα πάτε εδώ, πατήσετε Learn to Play, θα σας βγάλει από το kit που είστε να δείτε πώς το παίζει και το δείχνει αναλυτικά, δηλαδή στην αρχή το παίζει όλο και μετά σου λέει τα πράσινα, μετά σου λέει τι κάνεις στα κίτρινα και μετά στα ροζ. Ας αρχίσουμε με το πρώτο που είναι το Closer από τους Chainsmokers και πάει κάπως έτσι.
Και γενικά μπορείς να, χωρίς να δεις και τα βίντεο, γιατί συνήθως αυτό το κομμάτι που είναι το πιο εύκολο για μένα, μπορείς να βρεις μόνος σου το πώς πάει. Δηλαδή, επειδή έχω ακούσει πολλές φορές το τραγούδι και ξέρω πώς πάει περίπου, μπορώ να το βρω με αυτά τα κουμπιά, ας πούμε, το βρήκα μόνος μου, ας πούμε. Δηλαδή, δοκίμασα μία έτσι, μετά το ξαναπήγα από την αρχή, δεν μου άρεσε και μετά το πήγα έτσι. Έτσι. Και είναι εύκολο γενικά και στο πρώτο είναι πιο εύκολο να το βρεις, ας πούμε. Μετά πάμε στο... Αυτό είναι του Ed Sheeran, είναι αυτό το Pyjama Pop, έτσι λέγεται το kit. Και αυτό είναι πολύ εύκολο, δηλαδή... Και ναι, έχει διάφορα συνεχόμενα, επαναλαμβανόμενα beat, δηλαδή όπως αυτό. Αυτό. Και αυτό. Και ένα άλλο που μου αρέσει πολύ. Το Shake It. Ναι, είναι το Albatross. Αλλά ένα άλλο πολύ ωραίο είναι το Miami, που είναι το That Girl, έτσι λέγεται, δεν ξέρω ποιος το έχει, και μου αρέσει πολύ γιατί έχει ωραίο beat και πάει κάπως, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, έτσι. Ναι. Και ναι, αυτό. Και ναι, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για αυτή τη φορά. Ελπίζω να σας άρεσε. Subscribe αν θέλετε να με βοηθήσετε. Like αν σας άρεσε το βίντεο. Και comment αν θέλετε να μου πείτε κάτι. Ευχαριστώ πολύ.